Το ταξίδι συνεχίζεται. Οι θάλασσες μας οδήγησαν μέχρι εδώ, τώρα ο δρόμος ανηφορίζει. Αφήνει πίσω του τα λιμάνια και τις ακτές και στρέφεται προς τη γη της Μακεδονίας. Οι αιώνες κύλησαν και ο κόσμος άλλαξε όψη. Η αρχαία Ελλάδα δεν χάθηκε, μεταμορφώθηκε. Το ελληνικό πνεύμα βρήκε νέα έκφραση μέσα στη Μεγάλη Ρωμανία, τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Η γλώσσα του Ομήρου συνεχίζει να ακούγεται. Η σοφία των αρχαίων έγινε θεμέλιο της νέας παιδείας. Η τέχνη άλλαξε μορφή χωρίς να χάσει την ψυχή της. Το μάρμαρο έδωσε τη θέση του στο ψηφιδωτό. Οι πεάνες έγιναν ύμνοι. Οι ναοί έγιναν εκκλησίες. Κι όμως κάτω από κάθε δημιουργία συνεχίζει να χτυπάει η ίδια ελληνική καρδιά. Η Θεσσαλονίκη έγινε η μεγάλη συμβασιλεύουσα. Μια πόλη που ένωσε την αρχαία κληρονομιά με το χριστιανικό κόσμο. Λιμάνι σταυροδρόμι λαών, κέντρο γραμμάτων εμπορίου και πίστης, κράτησε ζωντανή την παράδοση επί αιώνες, ακόμα και όταν οι καιροί έγιναν δύσκολοι. Γύρω της απλώνονται μικροί τόποι, που ίσως να μην κυριάρχησαν ποτέ στις σελίδες της ιστορίας, αλλά κράτησαν όρθια την καθημερινή ζωή του ελληνισμού. Γιατί η ιστορία δεν γράφεται μόνο στις πρωτεύουσες, γράφεται στα χωριά, στα χέρια των ανθρώπων, στο μόχθο και στην πίστη τους. Λίγα χιλιόμετρα έξω από τη Θεσσαλονίκη, εκεί που άλλοτε άκμαζε η αρχαία λιτή, απλώνεται το ασβεστοχώρι. Ένας τόπος που από τα χρόνια της τουρκοκρατίας στάθηκε φύλακας. Φύλακας των δρόμων που οδηγούν προς την Κωνσταντινούπολη. Φύλακας των υδάτινων αρτηριών που έδιναν ζωή στη Θεσσαλονίκη. Φύλακας μιας γης που έμαθε να ζει με τον μόχθο και την ευθύνη. Οι άνθρωποι της μεταμορφώνουν την πέτρα σε ασβέστη. Δίνουν μορφή στην ύλη, χτίζουν σπίτια, σχολεία και εκκλησίες. Και όταν η μεγάλη πυρκαγιά του 1917 τραυμάτισε τη Θεσσαλονίκη, τα καμίνια του ασβεστοχωρίου έδωσαν το υλικό με το οποίο η πόλη άρχισε ξανά να οικοδομεί το μέλλον της. Μα η προσφορά του τόπου αυτού δεν μετρέται μόνο με την τέχνη της πέτρας, μετρέται με το φρόνημα των ανθρώπων του. Στα χρόνια του Μακεδονικού Αγώνα το ασβεστοχώρι έγινε σημείο αναφοράς της ελληνικής αντίστασης. Οι κάτοικοι του δεν υπερασπίστηκαν μόνο τον τόπο τους, υπερασπίστηκαν την ταυτότητά τους. Και λίγα χρόνια αργότερα, στις 27 Οκτωβρίου του 1912, είδαν τη γη τους να αναπνέει ξανά ελεύθερη. Σήμερα η ιστορία αυτού του τόπου συνεχίζει να ζει μέσα τους ανθρώπους του. Από τη βαριά περίτεχνη Παϊζάνα, μια πολυβραβευμένη φορεσιά που κουβαλά την αισθητική, την επιδεξιότητα και την αξιοπρέπεια πολλών γενεών μακεδονικών γενεών. Μια φορεσιά που ξεπέρασε τα όρια του νόμου της, που αναγνωρίστηκε ως πολύτιμο τεκμήριο της ελληνικής δημιουργίας. Με την ίδια αγάπη υπηρετεί την παράδοση εδώ και δεκαετίες ο μουσικοχορευτικός λαογραφικός σύλλογος Ασβεστοχωρίου στη Θεσσαλονίκη. Παιδιά, έφηβοι και ενήλικοι συναντούνται στον ίδιο κύκλο, όχι μόνο για να μάθουν τα βήματα των μακεδονικών χωρών, αλλά για να συνεχίσουν μια αλυσίδα που ενώνει γενιές ανθρώπων. Γιατί η παράδοση δεν είναι μια εικόνα του χθες, είναι μια υπόσχεση για το αύριο. Με ιδιαίτερη χαρά υποδεχόμαστε το μουσικοχορευτικό λαογραφικό σύλλογο Ασβεστοχωρίου Θεσσαλονίκη, που θα μας παρουσιάσει χορούς της μακεδονικής γης, μιας γης που στάθης και διαχρονικά προυρός της ιστορίας και του ελληνικού πολιτισμού. Συρτός Μακεδονίας, Μπαϊδούσκικο, Μάης Βλάστης, Πιστρεκητό, Νταϊρίλη, Νταϊφράγκη. Απολαύστε μας. Saloni
της αγκαλιάς. Μήλο πράσινο, κορμί για πιάσιμο. Στο χέρι